Hello Snowflakes, πώς είστε, τι κάνετε? Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς κάνουμε χτιστό γαλλικό. Όπως πάντα ξεκινάμε το μανικюρ μας απολυμμένοντας το χέρι. Έπειτα δίνουμε σχήμα. Μιας και θα κάνω χτιστά, τα νύχια πρέπει να είναι κοντά και στρογγυλά. Στη συνέχεια κάνω μανικюρ. Προτιμάμε κυρίως το ξηρό μανικюρ στα τεχνητά νύχια για λόγους υγρασίας. Βέβαια και υγρό μπορεί να γίνει, απλά θα πρέπει το νύχι να έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά πριν την τοποθέτηση. Στη συνέχεια μπορούμε να μπαφάρουμε το νύχι, να το περάσουμε πολύ απαλά με μια κόκκινη ή κίτρινη φρέζα. Και πάμε τώρα στην τοποθέτηση φόρμας. Αυτό το κομματάκι σε πάρα πολλά βίντεο δείχνει ότι το κολλάνε από κάτω. Προσωπικά δεν με βολεύει εκτός αν κάνω τετράγωνα νύχια, οπότε το χρησιμοποιώ για να μην μου κολλάει φόρμα. Αλλά σε αυτό το σχήμα τώρα δεν μας χρειάζεται. Εάν θέλετε να δείτε αναλυτικά τοποθέτηση φόρμας, έχω ανεβάσει το αντίστοιχο βίντεο στο κανάλι μου. Τώρα, όπως βλέπετε, αυτό το νύχι μου είναι ανωδικό, οπότε πρέπει να βάλω τη φόρμα λίγο διαφορετικά. Αν θέλετε να δείτε πώς διορθώνουμε ανωδικά και καθοδικά νύχια, έχω φτιάξει 2 βιντεάκια, μπορείτε να τα βρείτε στο κανάλι μου. Και αφού δούμε πώς θα τοποθετήσουμε τη φόρμα, ανοίγουμε τα φτάκια και την κολλάμε και τη σφίγγουμε όσο πολύ ή λίγο θέλουμε από μπροστά. Το σχήμα που θα κάνω εγώ είναι ροζικό αμύγδαλο. Και ξεκινάμε λοιπόν την τοποθέτηση. Τοποθετώ primer, το συγκεκριμένο είναι χωρίς οξέ, γι' αυτό και δεν στεγνώνει. Και στη συνέχεια βάζω μια λεπτή στρώση rubber base. Και μετά την πολυμερίζω. Στη συνέχεια βάζω μικρή ποσότητα από ακριτζέλ, διάφανο προτιμώ, και το βάζω πάνω στο μισό του νυχιού και από εκεί το δουλεύω σιγά σιγά προς τα κάτω. Το καλό με το ακριτζέλ είναι ότι δεν τρέχει, ανάλογα βέβαια και την εταιρεία και τον τύπο του ακριτζέλ που προτιμάμε, αλλά τα περισσότερα είναι πιο σταθερά, οπότε έχουμε και χρόνο να το δουλέψουμε και να το φτιάξουμε έτσι ακριβώς όπως θέλουμε. Κάποια ακριτζέλ είναι πιο σταθερά και στέρεα, οπότε δεν τρέχουν καθόλου και είναι κατάλληλα και για χάριους, και κάποια άλλα είναι λίγο πιο ρευστά και βοηθούν στο να κάνει self-level το υλικό και αντιδράνε σαν τζέλ. Αυτή τη διάφανη στρώση θα την κάνουμε τόσο πολύ λεπτή, σχεδόν σαν τσιγαρόχαρτο, πρέπει να είμαστε οριακά στο να λέμε θα σπάσει ή δεν θα σπάσει. Αυτό κάπως έτσι πρέπει να είναι. Μετά από 5 με 10 δευτερόλεπτα πολυμερισμού μπορώ να το κάνω pinch. Πάντως στο ακριτζέλ δεν χρειάζεται πάντα να γίνει αυτό το βήμα. Αν έχουμε κάνει σωστά τη φόρμα, είναι λίγο περιττό. Ωστόσο, τα δικά μου λουκανικό δάχτυλα θέλουν λίγο pinch για να φαίνεται λίγο πιο λεπτά. Και αφού λοιπόν το πολυμερίσω σε ολόκληρο χρόνο, 60 δευτερόλεπτα, πάω και βάζω μία μικρή ποσότητα από ροζ και την τοποθετώ σιγά σιγά και τη δουλεύω για να φτιάξω τη βάση του γαλλικού. Το ροζ εδώ θα βγει λίγο πιο χοντρούλι για να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε και το άσπρο και όλα αυτά που θέλουμε από κάτω. Τώρα, τα βήματα αυτά του χτισήματος είναι πάρα πολύ σημαντικά. Προσωπικά προτιμώ να αφιερώσω λίγο παραπάνω χρόνο για να τελειοποιήσω το υλικό μου σε αυτό το στάδιο, για να μην χρειαστεί μετά να χρησιμοποιήσω πάρα πολύ λίμα ή τροχό. Αυτό που πολυμερίσω το λιμάρο μπορούμε να το κάνουμε είτε με λίμα, είτε με τροχό, είτε μπλε φρέζα, είτε πράσινη φρέζα που θυμάμαι. Και αφού τελειώσουμε με τη φρέζα, τελειοποιούμε λίγο και με τη λίμα. Και ήθελα πολύ να έχει μια τσαχπινιά το γαλλικό μου, οπότε θα πάω τώρα και θα βάψω με αυτό το υπέροχο μεταλλικό ροζωμό, θα έλεγε κανείς, είναι κάπως λιλά, λίγο πιο σκούρο. Δεν έχει κάνει σωστά focus η κάμερά μου, sorry που τα βλέπετε λίγο θολά. Ορίστε, πολύ καλύτερα. Τέλος πάντων τα περνάω έτσι και αφού το πολυμερίσω βάζω το άσπρο για να κάνω το γαλλικό. Και αφού το πολυμερίσω, το καθαρίζω με λίγο ενόπνευμα για να φύγει η κολλώδη ουσία. Και τώρα πάμε σε ένα σημαντικό βήμα. Θα ισιώσουμε και θα κατεβάσουμε το περισσότερο μέρος του υλικού με μία φρέζα. Γενικά τα πολλά τα κάνω με τροχό, ώστε να έχω πολύ λιγότερη λίμα στο τέλος και να κάνω μια χάρη στα χέρια μου και να μην πάθετε να το τηγά.
Και όπως είπα, αφού έχουμε κατεβάσει το περισσότερο υλικό με τη φρέζα, πάμε και τελειοποιούμε το αποτέλεσμά μας με τη λίμα. Τρώω τα πλαϊνά για να μην έχει πινελάκια και έπειτα τελειοποιώ το σχήμα από πάνω. Και μετά δίνω το σχήμα του νυχιού λιμάροντας το από κάτω και έπειτα κάνω διορθώσεις για το πάχος με τον τροχό από κάτω. Κάνω την ίδια διαδικασία και στα υπόλοιπα νύχια. Και μετά θα βάλω γκλίτερ μόνο στη βάση του γαλλικού. Στη συνέχεια θα βάλω thick top coat, μοιάζει με τη rubber base, αλλά όπως καταλαβαίνετε δεν έχει την κολοδουσία και δουλεύεται ακριβώς το ίδιο. Περνάω σε αυτό τον ήχη. Έχω περάσει το top coat και τώρα βάζω πάλι top coat για να κολλήσω τα στρασάκια μου. Αφού τα πολυμερίσω και τα αφήσω λίγο να στεγνώσει καλά το top coat, βάζω λίγο λαδάκι και με ένα πινελάκι το απλώνω και προσπαθώ να μην ακουμπάω πολύ πάνω στα νύχια. Και έπειτα περνάω το δέρμα γύρω γύρω με μια γυαλιστική φρέζα. Και αυτό είναι το αποτέλεσμά μας. Αν θέλετε να με υποστηρίξετε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Bye!